Νόμιζα ότι τα ρούχα ήταν φθηνότερα. I thought the clothes were cheaper. Νόμιζα ότι τα ρούχα ήταν φθηνότερα. Υπάρχει εστιατόριο στο ξενοδοχείο. Is there a restaurant in the hotel? Υπάρχει εστιατόριο στο ξενοδοχείο. Λυπούμαστε, δεν έχουμε κενές θέσεις. Sorry, we don't have any vacancies. Λυπούμαστε, δεν έχουμε κενές θέσεις. Μπορούμε να έχουμε λίγο ψωμί ακόμα? Can we have some more bread, please? Μπορούμε να έχουμε λίγο ψωμί ακόμα? Ποια είναι η χρέωση αναδιανυκτέρευση, ξενοδόχειο? What's the charge per night? Hotel. Ποια είναι η χρέωση αναδιανυκτέρευση, ξενοδόχειο? Δεν καταλαβαίνω τι λες. I don't understand what you're saying. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Πώς γράφεται η λέξη Seattle? How do you spell the word Seattle? Πώς γράφεται η λέξη Seattle? Θα μου το βάλεις στο αυτοκίνητο. Will you put this in the car for me? Θα μου το βάλεις στο αυτοκίνητο. Μπορείτε να προτείνετε ένα καλό εστιατόριο. Can you recommend a good restaurant? Μπορείτε να προτείνετε ένα καλό εστιατόριο. Έχει πάει ο αδερφός σου στην Καλιφόρνια? Has your brother been to California? Έχει πάει ο αδερφός σου στην Καλιφόρνια? Τα παιδιά σας έχουν πολύ καλή συμπεριφορά. Your children are very well behaved. Τα παιδιά σας έχουν πολύ καλή συμπεριφορά. Θα ήθελα να αγοράσω μια τηλεφωνική κάρτα. I'd like to buy a phone card, please. Θα ήθελα να αγοράσω μια τηλεφωνική κάρτα. Συνήθως πίνω καφέ στο πρωινό. I usually drink coffee at breakfast. Συνήθως πίνω καφέ στο πρωινό. Πες του ότι πρέπει να του μιλήσω. Tell him that I need to talk to him. Πες του ότι πρέπει να του μιλήσω. Λυπούμαστε, δεν δεχόμαστε πιστωτικές κάρτες. Sorry, we don't accept credit cards. Λυπούμαστε, δεν δεχόμαστε πιστωτικές κάρτες. Έχω ακόμα πολλά πράγματα να αγοράσω. I still have a lot of things to buy. Έχω ακόμα πολλά πράγματα να αγοράσω. Τι ώρα πηγαίνετε στη δουλειά κάθε μέρα? What time do you go to work every day? Τι ώρα πηγαίνετε στη δουλειά κάθε μέρα? Ποια είναι η συναλλαγματική ισοτιμία για τα δολάρια? What's the exchange rate for dollars? Ποια είναι η συναλλαγματική ισοτιμία για τα δολάρια? Πιστεύετε ότι θα επιστρέψετε στις 11:03? Do you think you'll be back by 11:30? Πιστεύετε ότι θα επιστρέψετε στις 11:03? Θέλει να ξέρει πότε θα έρθεις? She wants to know when you're coming. Θέλει να ξέρει πότε θα έρθεις?